Είπα του Αστερίξ. Το πάρουμε στο κινητό. Όχι πολύ να φτάσει για άλλους. Έλα, φτάνει, εντάξει. Έλα, ρε, φτάνει, τι κάνεις, μαλάκα. Έλα. Άμα είναι και το Έλα. μπουκουβάκι, Θα έτσι. τελειώσει. Αργεί. Άλλος. Ξύδι, βέβαια. Βάλε. Κόψε και βάλε. Ναι, εδώ είναι. Όχι, βάλε, εσύ δεν βάλεις. Κόψε ξύδι. Μην χάνουμε το τέτοιο. Ξύδι. Μπουκουβάκι. Ο Πόντες ο Πατσαντής. Η Σμύρνη. Φτάνει, φτάνει. Φτάσει για όλους. Πατσάς. Πατσάς. Θα φτάσει για όλους. Παιδιά, κάτσε να βάλω και για μένα. Δεν πειράζει, παιδιά, πάτε το ψωμί. Παιδιά, επειδή κάνει κρύο, ήρθε η ώρα του πατσά. Ξύδι, βάλε. Κάλι. Κάλι. Δεν κάνει αυτό, ρε. Δεν κάνω Γιατί? Στο Δημητράκη πάρε. του χειμώνα, πατσάς, δεν βάλετε. Εμένα παίρνεις βίντεο. Θα πάω από το Γιόξα ύστερα. Άμα ήταν ο Ζιούρας, η ιδέα του Βλάση ήταν να φέρω Λάζαρος πατσά. Και email θα τα στέλνει στο κινητό του. Τράβες και την καρμινάδα. 154. Όχι ρε παιδιά. Πέρα σκοτωθείς, μαλάκα. Έλα κάτω. Έλα κάτω. Ποιος είναι, ρε? Ο Δημητράκης. Για να μου τι πατσά. Ρε παιδιά, αυτός μέχρι πάνω. Μυρωδιά. Μυρωδιά. Από το παπούτσι. Μυρωδιά. Από το παπούτσι. Είναι πάνω. Πού τα ψωμί μέσα. Ρε το μπάνα, το κλείσα, ρε τράβηξα. Τράβηξε αυτό. Μη συνάφαγες. Θα δεις εκεί που τραβάει ξαγμένου. Θα δεις εκεί έπεσε ο Πάνος. Και γέλια. Κύριε μαλάκα να τρελάνε. Και πού τους παίρνει καιρό, Γιώργη? Τσοκαλικλία έκαναν. Όχι ρε, που δεν έφερες. Φόρε, και την ώρα κάτσουν να κάνουμε τώρα τσοκαλικλία θέλει πολλή ώρα. Έφαγα. Έφαγα εγώ. Ένα τσοκαλικλία. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Πίτα έτοιμη, μπαμ μπαμ. Άλλη φάση. Είναι άλλη Είναι φάση. που είχε συμφέρει. Εκεί την ώρα άλλον όπως. Τα έχει φέρει αυτό. Τι είναι κύριε, τι είναι? Θέλει και με αυτό. Όχι, αυτό το κάνω και μέσα σε Ένα ένα σημάδι δεν είναι. Σημαίνω. Είναι με τυρί όμως. Τι σφαίρει με αυτό? Όχι, τυρί. Αυτό έχει σχέση Στο με τηγάνι που γίνεται.